σήμερα τα φώτα και οι φωτισμοί, τη χαρά μεγάλη και οι αγιασμοί, κάτω στον Ιορδάνη τον ποταμό, μέχρι εκεί ξέρω να σας τα πω, γιατί δεν ξέρω πιο κάτω εγώ. Έτσι ακριβώς είναι. Και δεν τρέπομαι και να το πω. Δηλαδή θέλω να σου πω κάτι, φίλε τηλεθέατη, χρόνια πολλά. Καλώς ήρθατε και σήμερα εδώ, παραμονή των φώτων. Αλλά θέλω να σου πω κάτι. Πες μου ειλικρινά και κοίταξέ με στα μάτια. Πόσα παιδιά από όλα εμάς ξέρουμε και λέμε ολόκληρα τα κάλαντα την παραμονή των φώτων. Καταρχήν, αν παραμονή Χριστουγέννων και Πετροχρονιάς χτυπήσουν, ας πούμε, 200 άτομα το κουδούνι σου, την παραμονή των φώτων θα έρθουν 2. Επίσης, τα φώτα θεωρώ ότι είναι μια πολύ πολύ μεγάλη γιορτή, με την έννοια, αν το θέλεις, της θρησκείας μας, το πέταγμα του Σταυρού, όλα αυτά είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και δεν μένουμε πολύ στα κάλαντα, αλλά και αν πούμε τα κάλαντα, πόσοι από αυτούς τα γνωρίζουν. Εγώ θα χρησιμοποιήσω και τη βοήθεια του κοινού και του καλεσμένου για σήμερα. Σήμερα και αύριο, βεβαίως, θα βρίσκομαι εδώ πέρα μόνος μου, γιατί 2 μέρες μετά από τόσο πολύ γλέντι, χορό, προετοιμασία, σαν γυναίκα, καταλαβαίνεις ότι έδωσα λίγο από τη σημαία μια μικρή αδειούλα στο κορίτσι μου το γλυκό, έτσι να ξεκουράσει το σπίτι. Μας βλέπει και σας στέλνει τα φιλιά της και την αγάπη της. Θα πάω από Γιάννη σε Γιάννη, αντί να τους φέρω και τους δύο την ονομαστική ορτή τους που είναι μεθαύριο. Ξεκινάω σήμερα παραμονή των φώτων με Γιάννη Τσιτουρίδη που είναι εδώ κοντά μου. Έρχομαι αύριο ανήμερα των φώτων με Γιάννη Κώστογλου live εδώ, θα τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Και την Παρασκευή με κανέναν Γιάννη, γιατί η Γιάννη την Παρασκευή, ναι. Την Πέμπτη συγγνώμη, θα γίνεται πανικός. Πού να σας βρω, πες μου πού να σας βρω. Πού να μας βρεις. Δεν περνάς από το σπίτι καλύτερα. Θα περάσω, από ποιο, θα από, βρεις, από όλα σπίτι θα περάσω, δεν ξέρω εγώ. Γιατί πραγματικά 45 Γιάννηδες, πώς το λέει. Εγώ είμαι ο 46ος όμως. 46ος. Δεν, είμαι από δεν είσαι του κοκόρου τη γνώση, είσαι από τους άλλους. Όχι, όχι. Και επειδή είναι και φώτα τώρα, ναι. Ξέρεις πώς θα σε... θα δίνει την ευχή ο Νίκος ο Σταυρίδης. Πώς. Εύχομαι, Αλέξανδρε, αυτή τη φορά να μην μας τα αλλάξουν τα φώτα. Εμείς να τους τα αλλάξουμε. Γιάννης Τσιτουρίδης εδώ κοντά μας και έφερα και έναν άνθρωπο που θα περάσω και πολύ ωραία. Θα μεταξιδέψει και σε πολύ ωραίο ελληνικό κινηματογράφο όπως μόνο αυτός ξέρει. Θα δούμε και πολύ ωραία βιντεάκια. Έχω ετοιμάσει έτσι ένα πολύ ωραίο ρεζουμέ βιντεάκι σου. Με μικρές ατακούλες, φωτογραφίες κτλ. Πρέπει να ανησυχώ, δηλαδή. Όχι, να μην ανησυχείς. Έχω πάρει και αυτές όλες τις selfies από τον μπάνιο που έχεις βγάλει και όλα αυτά. Τα έχω βάλει μέσα. Και όλα αυτά. Βέβαια δεν είναι η πολυθρόνα του καπέλου σήμερα, μην τρομάεις φίλε τηλεθεατή, δεν άλλαξα το ρακόρ της εκπομπής, απλά ο Γιάννης ο Τσιτουρίδης, για όσους τυχόν είναι ανεπίδεκτοι μαθήσεως και δεν ξέρουν, είναι ένας φοβερός ηθοποιός, καλλιτέχνης, φίλος, μίμος, αλλά και διασκεδαστής μοναδικός, που με έναν δικό του ιδιαίτερο τρόπο όλα αυτά τα χρόνια, και όχι έναν αντιγράψιμο τρόπο, και λέω όχι αντιγράψιμο γιατί δεν αντιγράφει κανέναν, κάνει αυτό που αυτός νομίζει και ξέρει πολύ καλά, διασκεδάζει στον κόσμο με ιδιαίτερα πράγματα, έχοντας όμως μία αγάπη και αδυναμία στον ελληνικό κινηματογράφο. Λατρεία θα έλεγα, όχι αδυναμία απλώς. Η οποία ξεκινάει, Γιάννη, από πού. Δηλαδή, από πού βλέπεις τη λατρεία και από πού έχεις αρχίσει να την καταλαβαίνεις με τον ελληνικό κινηματογράφο. Κοίταξε, από παιδί, από τα παιδικά μου χρόνια. Ξεκινώντας, πάμε έτσι να ξεκινήσουμε λίγο το κουβάρι. Ναι, να το λύνουμε. Μπορώ αυτό. Να πω από το δημοτικό. Η λατρεία, όπως πιστεύω, δεν έχει να κάνει μόνο με τη φουρνιά τη δικιά μας, να το πω έτσι. Γιατί μέχρι και σήμερα, πολύ μικρές ηλικίες, μιλάμε ότι κοιτάνε με ανοιχτό το στόμα και λέει, θα μας κάνετε το Βέγκο. Και αυτό είναι ότι καλύτερο έχω ακούσει. Ποιος ήταν ο πρώτος που ξεκίνησες να θέλεις να ψιλοπαίξεις, μιμηθείς, γιατί τότε δεν ήξερες για τη μίμηση, απλά έπαιζες. Ναι, όπως πολλές φορές και εγώ δεν κάνω μιμήσεις, αν και σε 2-3 δεν θα τις κάνω τώρα γιατί θα χάσω από τη φιλία μου στον αέρα. τις κάνω πολύ καλά, αλλά δεν τις κάνω γιατί θέλω να τις. Δηλαδή δεν έχω το δικό σου επάγγελμα, αλλά εννοώ ότι παίζω μαζί τους, αλλά τις πετυχαίνω τέλεια μια-δύο τραγουδίστριες. Έχω ακούσει και έχω μάθει και για σένα και να προσέχεις τις κινήσεις σου. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, με μέτρο. Με μέτρο. Αλλά εσύ ποιος ήταν ο πρώτος. Ο πρώτος ήταν αυτός που άκουσες, ο Νίκος Σταυρίδης. Τι ήταν αυτό που σε είχε κεντρήσει στον Νίκο το Σταυρίδη. Ξέρεις, δεν ήταν μόνο στον Νίκο το Σταυρίδη. Έμενα με το στόμα ανοιχτό κυριολεκτικά, βλέποντας τον τρόπο που υποδίωταν όλοι αυτοί κάποιον τύπο ανθρώπου. Ο Σταυρίδης πιστεύει, συγγνώμη, συνδιακόπτω, ότι υποδιώταν κάποιον τύπο ή ήταν ο τύπος του. Αυτή είναι η διαφορά. Στην αρχή ήξερα ότι ηθοποιεί, αυτό σημαίνει ηθοποιό, ποιό
ήθος, έτσι. Αλλά αυτοί τι κάνουν. Υποτίθεται ότι έπρεπε να κάνουν κάποιο τύπο συγκεκριμένο. Υποτίθεται, λέω, γιατί ο καθένας από αυτούς τους μεγάλους ήταν μια σχολή ξεχωριστή. Ο ηθοποιός αυτό κάνει. Υποδύεται άλλους ρόλους, άλλους τύπους, έτσι όπως λέμε, καθημερινούς, έτσι. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι τι κάνανε. Η διαφορά ποια ήταν με αυτούς τους ανθρώπους. Ότι οι συγγραφείς γράφανε πάνω σε αυτούς. Δεν ακολουθούσαν αυτοί τους συγγραφείς. Οι συγγραφείς ακολουθούσαν αυτούς. Και πολλές φορές μεγάλα ονόματα που έχω ζήσει λίγο, όπως τη Ρένα Βλαχοπούλου, γράφανε πάνω στη Ρένα 10 κείμενα, 10 ατάκες, 10 προτάσεις και η Ρένα μέσα στην ταινία, στον κινηματογράφο, οπουδήποτε, έβαζε άλλες 50 και κανένας σκηνοθέτης δεν της αφαιρούσε ούτε μία ατάκα. Δεν ήταν η μόνη. Ήταν πάρα πολύ τότε. Από τον Χατζηχρήστο, τον Κωνσταντάρα, έτσι, όλοι αυτοί, το Σταυρίδη, ήταν πολλοί αυτοί που γράφανε, παίρνανε το κείμενο το βασικό, τη βασική σκηνή, και από εκεί και πέρα ήταν τόσο καλές οι ατάκες που βγαίνανε, δεν μιλάμε για το θέατρο. Εκεί κάθε μέρα ήταν και μια άλλη σχεδόν παράσταση. Διαφορετικό, ναι, ναι. Το έργο, ας πούμε, που παίζονταν. Από ό,τι έχω ακούσει, βέβαια, για να μην φανεί ότι, όπως έλεγε και ο Βασίλης Ορβλονίτης, ξέρεις, γιατί λέγοντας το καπέλο, θα νομίζει και κανένας. Χωρίς καπέλο δεν μπορώ να συνδέσω το ρόλο σου. Θα νομίζει και κανείς ότι σου λέει, πού τα ξέρει όλα αυτά. Έχει γούστο να ήταν εκείνη την εποχή. Ναι, όχι, αλλά δεν τα έχεις κάνει όμως πολλά πράκτης. Όπως έλεγε και ο Ορβλονίτης, πω, να μην παρεξηγηθούμε, παιδιά, γιατί είμαι μεγάλος, αλλά δεν είμαι και σαν την Πελοπόννησο. Η Πελοπόννησο δεν είναι και μεγάλη πια. Τώρα πια. Ναι, ναι, τώρα πια έχουμε γίνει όλοι ένα. Να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Το καπέλο σας παρακαλώ. Θέλω λίγο να έρθω και να ρωτήσω το εξής. Έχουμε πάρα πολλή ώρα και θα δούμε και πολύ και θα μας πεις και ωραία πράγματα. Θέλω να. Οπότε ξεκινάς λοιπόν με τον αγαπημένο σου. Ξεκινάς για να τον μιμηθείς, ξεκινάς για να δεις πώς κάνει αυτός, ξεκινάς για την πλάκα στην παρέα. Πώς ξεκίνησε αυτό? Να σου πω τι γινόταν. Κάθε φορά που βγαίναμε με τις παρέες, όπως όλα τα παιδιά έξω, επειδή έβλεπα λοιπόν πολλές ταινίες, και όχι μόνο εγώ, και τα άλλα παιδιά. Και βλέπεις και συνεχίζεις να τις βλέπεις τις ίδιες και τις ίδιες. Τολμώ να πω ότι κοιμάμαι ακούγοντας ελληνικές ταινίες. Αλήθεια. Δηλαδή, έχω φτιάξει και ένα χώρο ιδιαίτερο, για να καταλάβεις τώρα, που έχω ηχιάκια πάνω από το κρεβάτι, από πάνω μου, και τα ρυθμίζω εγώ όπως θέλω και παίζουν ελληνικές ταινίες την ώρα που είναι να κοιμηθώ. Απίστευτο. Ναι, ναι. Αφού και με τη μηχανή, όταν κυκλοφορώ με το κινητό, έχω ταινίες μέσα. Και βάζω στο ένα ταυτί και ακούω μόνο. Άρα, γι' αυτό είπες, έχω λατρεία. Αν κάτι μελετάω, ναι. Αν μελετάω κάποιον άνθρωπο συγκεκριμένα αυτή την εποχή. Όπως και τραγουδιστές, έτσι. Μπορώ να ακούω μονίμως αυτόν τον άνθρωπο, να τον έχω τον ήχο μέσα του. Εκείνη την εποχή που με ρώτησες. Μία παρένθεση, έναν που μελετάς τώρα τελευταία. βάλει. Από το Βασίλη τον Καρά, γιατί θέλω να συνδέσω τα κείμενα που γράφω. Τα κείμενα που γράφω, τα συνδέω, γράφω δικά μου κείμενα και τα βάζω να τα λένε και οι ηθοποιοί, έτσι. Αλλά κάνω και τραγουδιστές. Δηλαδή από το μεγάλο το Βοσκόπουλο, τον Μπουλόπουλο. Θα μου κλείσει τραγουδιστικά, μετά θα πάμε και σε εορταστικό κομμάτι. Μα εγώ αγαπώ. Εγώ δεν μπορώ να. Δεν μπορώ, ρε παιδί μου, μπορώ να το πω. Το έχεις, το έχεις. Κάνεις και το. Αυτό όλα τα θέλω. Ναι, βέβαια. Τα θέλω μετά. Λοιπόν. Αυτό έχει να κάνει με το καράτη. Ξεκινάς λοιπόν στην παρέα και γίνεις η χαρά της παρέας, εντάξει. Δεν το συζητώ. Ερχόμουν και τους έλεγα σκηνές συγκεκριμένες. Α, είδατε την ταινία χθες, ρε παιδιά, ή το Σάββατο που έπαιζε κάθε Σάββατο. Τότε, Γιάννη, αλήθεια το πρόλαβα κι εγώ στα μεταγενέστερα χρόνια. Ναι, το Σάββατο το βράδυ ήταν η 9 η ώρα, θυμάμαι, η ελληνική ταινία. Αυτό. Σάββατο βράδυ 9 η ώρα ελληνική ταινία. Αυτό ήταν στάνταρ, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, ναι. Ζούσαμε για αυτή τη στιγμή, μην το συζητάς, ας πούμε. Περιμέναμε πώς και πώς. Εγώ τουλάχιστον περίμενα πώς και πώς. Όλοι. Και πήγαινε στις παρέες και τους έλεγα ατάκες από τον κινηματογράφο μετά. Αλλά όπως ήταν έξυπνες από αυτές τις ατάκες που ρίχνανε στον κινηματογράφο που λέγανε. Και προσπαθούσα λέγοντας αυτές τις ατάκες, να πω πώς τις έλεγε, ξέρω εγώ, Σταυρίδης. Δηλαδή μου έβγαινε σιγά σιγά. Πέταξε. Όταν σου έβγαινε, ας πούμε, αυτό για μένα είναι. Όταν σου έβγαινε αυτό σιγά σιγά, έβαζες και στο μυαλό σου σιγά σιγά ότι εγώ κάποια στιγμή αυτό θα το κάνω επάγγελμα, ή το έκανες για πλάκα και κάποια στιγμή το πήγες και πιο σοβαρά? Ακριβώς αυτό. Για πλάκα. Και μάλιστα όταν ήρθε η στιγμή, θα σου πω ένας. Βέβαια, εδώ πρέπει να σε διακόψω και να σου πω ότι οι μεγαλύτεροι καλλιτέχνες που αφήσαν ιστορία το ξεκινήσανε για πλάκα. Ναι. Είναι να ντόχεις αυτό που λέμε. Έχω ακούσει τραγουδιστές που λένε: εγώ δεν ήθελα να γίνω τραγουδιστής. Εγώ απλά τραγουδούσα για την παρέα. Μιλάμε για μεγάλες φωνές τώρα, να μην πω ονόματα.
Τυχαία, αυτό είναι παράδειγμα. Έχεις δει πολλές ταινίες και ελληνικές, όπως είπες, οι τραγουδιστές. Που τυχαία και καλά, δεν γίνεται έτσι ακριβώς, αλλά λέμε τώρα. Τυχαία περνάνε από κάτω και ακούνε κάποιον που βάφει επάνω και τραγουδάει και του λέει: έλα να σου πω κάτι. Ένας μαέστρος και γίνονται μεγάλα ονόματα. Αυτό τυχαία, για μένα. Απλώς... ο άλλος πάει μια πίτσα και σε κάνει τραγουδιστή πρώτο όνομα στην παραλιακή. Ναι. Τυχαία. Έχεις το μυαλό σου σε συγκεκριμένα άτομα, φαντάζομαι. Ναι, εγώ έχω, τα έχω κατηγοριοποιήσει ποιοι πιτσαδόροι γίνανε τραγουδιστές, ποιοι αυτοί γίνανε ηθοποιοί. Έχω όλα τα επαγγέλματα. Τα deliveράδες, όλοι. Το delivery περνάει πάρα πολύ στο κολονάκι, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Αν δηλαδή θες να κάνεις καριέρα, πήγαινε πρώτα deliveράς και μετά καριέρα. Μάλλον. Δηλαδή πήγαινε το. Άκουσε με σε αυτό που σου λέω. Θα σου πω δύο τρία σπίτια, πραγματικά θα γίνεις πολύ γνωστός. Γιατί γελάζε, Γιάννη. Δεν το κατάλαβα. Δεν μιλάς. Μίλα λίγο, γιατί παιδεύομαι και εγώ. Μιλάω. Να φανεί λοιπόν, δουλειά. Θα σου πω. Θα σου πω ακριβώς που θα πας μια πίτσα. Γιατί. Κοίτα να δεις. Ναι, ναι, ναι. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Είπα όνομα. Είπα κάτι. Μόνο αυτό το επάγγελμα δεν έχω κάνει. Θα το κάνω για αυτό. Να το κάνεις. Ποτέ δεν είναι αργά και να σου πω κάτι. Η Βασιλιάδου μεγάλη ξεκίνησε και έγινε στάρ. Το ξέρεις αυτό, η Βασιλιάδου, ναι, το ξέρεις, ναι, ότι ήταν από τις πιο μεγάλες που μπήκε. Ποια άλλη μπήκε τόσο μεγάλη? Και η Σαφώ. Καλά, η Σαφώ δεν το συζητάω. Φάνηκαν μεγάλες. Φάνηκαν μεγάλες. Γιατί η Βασιλιάδου, εγώ το ξέρω, δεν την έχω δει ποτέ νέα. Μα, ναι, δεν ήταν. Δεν δηλαδή νομίζω νέα. Ότι όπως την έχω στο μυαλό μου, όπως και την Τασό την Καβαδία. Ναι. Δεν την έχω δει ποτέ. Και ο Αυλονίτης. Ναι, δεν τον έχω δει. Δεν ήταν, ναι, όχι. Σε νεαρή ηλικία ποτέ, γιατί όντως φάνηκαν. Αυτό, Γιάννη, εσύ που έχεις διαβάσει την ιστορία, δεν κάνανε τίποτα ή τότε αναδειχτήκανε? Επειδή εγώ δεν έχω δει τίποτα. Κάνανε παλιό. Άλλα επαγγέλματα. Α. Αυτό που έλεγες πριν. Κάνανε άλλα επαγγέλματα. Έχω ακούσει πάρα πολλά. Πολλές ιστορίες και έχω διαβάσει πολλές ιστορίες για τον καθένα. Τώρα τι αληθεύει, δεν ξέρω. Πάντως, μόνο το επάγγελμα του ηθοποιού δεν κάνανε. Και βεβαίως οι πιο πολλοί δεν έχουν σπουδάσει. Σαφώς. Αλλά τώρα θα σε ρωτούσα, το επάγγελμα του ηθοποιού τελικά είναι επάγγελμα? Όχι, εννοώ, είναι επάγγελμα, οκ. Okay. Αλλά που λες δεν το έχουν σπουδάσει, ότι το σπουδάζεις. Δηλαδή, εγώ παίρνω εσένα και σου λέω, θα σε κάνω ηθοποιό. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Πρέπει να το έχεις, απλώς μαθαίνεις μερικές τεχνικές. Έτσι, αυτό το μαθαίνεις. Δηλαδή, κάποιες από τις κινήσεις, πολύ λίγες, πώς θα κινείσαι στον χώρο, συγκεκριμένο χώρο. Εάν είσαι για το σινεμά, κάνεις σκηνή για το σινεμά, κινείσαι διαφορετικά. Και αν είσαι στο θέατρο, κινείσαι διαφορετικά. Δεν είμαι ηθοποιός, αυτό που είπες πριν. Έχω κάνει μαθήματα, έχω πάρει μαθήματα ηθοποιού. Έτσι. Ναι, αλλά για μένα όμως νομίζω ότι αυτό που κάνεις, το κάνεις σαν ένας πραγματικός ηθοποιός. Μπορεί να μην κατάλαβες. Θα έλεγα πιο δύσκολο ακόμα. Δηλαδή, κάποτε θα σου πω, έκανα μία. Είχα τη χαρά να συνεργαστώ έστω και για λίγο. Με κάποιο σκηνοθέτη μεγάλο και του λέω κάποια στιγμή θα κάναμε αφιέρωμα στο Βέγκο. Παίζαμε μουσική στο χώρο που ήμασταν και του ζήτησα αυτό το πράγμα. Έκανα λοιπόν μία πρόβα κάνοντας το Βέγκο με δικά μου κείμενα και δεν μου κάνει καμία παρατήρηση. Πρόσε. Πηγαίνω, θα σου πω και μετά για ποιον πρόκειται λίγο αργότερα. Πηγαίνω, του λέω, δάσκαλε, να σου πω κάτι. Συγγνώμη τώρα. Βλέπω τόση ώρα, κάνω αυτά που κάνω. Είδες τα κείμενά μου που έγραψα, τα παρουσιάζω, έκανα τη σκηνή. Πρέπει να ανησυχώ που δεν μου κάνεις παρατηρήσεις. Κάποια παρατήρηση, κάτι να προσέξω. Μου λέει, να σου πω κάτι, Γιάννη, μου λέει. Στους ηθοποιούς, όταν θέλω ένα ρόλο να υποδηθούν, το έχω εγώ στο μυαλό μου μέσα. Και ανάλογα με το πώς κάνουν, εάν δεν είναι αυτό που θέλω εγώ που έχω μέσα στο μυαλό μου, τους δίνω συμβουλές. Εσύ μου λέει όταν έρχεσαι και μου λες θα κάνω το Βέγκο, εγώ περιμένω να δω το Βέγκο, μου λέει. Εάν δεν δω το Βέγκο, τότε θα σου κάνω παρέντηση. Άρα δεν τον ένοιαζε με ποιο κείμενο θα τον δει το Βέγκο, τον ένοιαζε να δει τον Βέγκο. Ναι, τα κείμενα τα ήξερε, του τα είχα δώσει, τι θα έλεγα. Ναι, μου λέει τι παρατηρήσεις να σου κάνω, όταν εάν δεν το είχες, εάν δεν έβλεπα το Βέγκο δηλαδή, την ώρα που το κάνεις, θα σου έλεγα άστο. Γιάννη, μέσα σε όλα αυτά όμως τα χρόνια που κάνεις πάρα πολύ ελληνικό κινηματογράφο, μεγάλη επιτυχία και με ιδιαίτερο στυλ, είσαι από τους ανθρώπους που μπορεί να μου διαφεύγει, αν υπάρχει μία-δύο, αλλά δεν κάνεις γυναίκες. Ναι. Συνήθως όταν κάποιος... Ταρά, ας πούμε, δεν τη λες και γυναίκα. Τώρα, δεν τη λες εννοώ στη φωνή. Στη φωνή. Αλλά δεν κάνεις, δηλαδή, άμα κάποιος πεις αυτός κάνει μιμήσεις, κυρίως κάποιοι κάνουν 90% γυναίκες και 5 άντρες. Εσύ κάνεις 95% άντρες και μία γυναίκα Σαφώνο Ταρά, Βασιλιάδου, που δεν το λες και γυναίκα. Δηλαδή, δεν θα σε δω ποτέ να μου κάνεις π.χ. Άτζελα Δημητρίου, δανείζομαι. Ναι, εκτός αν θες να κάνεις και λίγο. Να το τραβήξεις λίγο. Να σου πω κάτι. Πρώτα απ' όλα, βλέπεις τον άλλον.
με έχουν ρωτήσει πολλές φορές και σε live, μου λέει, α, ξέρω εγώ, Βουγιοκλάκι μας, επειδή από τόσα χαράτο, από τόσα καλαντούχα άτομα που έχουμε δει και έχω δει. Ναι, αλλά ο Ζαχαράτος όμως δεν έχει το παρουσιαστικό το δικό σου, δηλαδή δεν μπορείς εσύ να βγεις τώρα να μου κάνεις τη Βουγιοκλάκι, πρέπει να αλλάξεις όλος. Είδες λοιπόν, που το είπες και μόνος σου. Και τους λέω, παιδιά, συγγνώμη, κάνεις Βουγιοκλάκι, λέω, συγγνώμη, παιδιά, σταματάω εκείνη την ώρα. Και με κόβεις εμένα τώρα να σου κάνω Βουγιοκλάκι. Ναι, δηλαδή είναι δύσκολο. Πείσω, ακόμα και αν βάλεις την περούκα, ναι, δεν μπορείς να με πείσεις. Θέλει λίγο και έτσι, το υπόλοιπο. Έτσι, γιατί άμα είναι να το κάνεις καρικατούρα, δεν έχει νόημα για επαγγελματία άνθρωπο. Ακριβώς. Αν είναι να το κάνεις για να γελάσουμε, όλοι μπορούν να κάνουν τους πάντες. Έτσι, αλλά άμα το κάνεις επαγγελματικά, δεν δένει αυτό το υπόλοιπο. Ακριβώς αυτό. Είναι σαν να βάλεις, ας πούμε, εμένα να τραγουδήσω Μαντόνα. Δηλαδή γίνεται τώρα αυτό. Σωστά. Είναι και σαν τους τραγουδιστές, να σου πω και κάτι. Δηλαδή, δεν είναι ότι δεν μπορώ να βγάλω, γιατί όταν μπορείς να κάνεις 10. Αν κάνεις έναν καλά, είναι πόσο θα ασχοληθείς από εκεί και πέρα με κάποιον. Όπως και στους τραγουδιστές, δεν τους λες, ας πούμε, μπορείς να κάνεις αυτόν ή μπορείς να πεις αυτό το τραγούδι. Δεν του λες έτσι, του λες το έχεις. Δηλαδή, το έχεις μάθει, έχεις ασχοληθεί. Το ίδιο συμβαίνει και με τις μιμήσεις, βέβαια, πολύ πιο δύσκολα, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ναι. Έτσι. Και πολύ πιο δύσκολα είναι και το να τραγουδάς. Ποιος από... Ναι, θα έρθουμε και σε αυτό, γιατί μέσα από τις μιμήσεις σου τραγουδάς κιόλας. Δηλαδή, όταν κάνεις Βοσκόπουλο, θα κλείσω το Βοσκόπουλο, τον έχω καλέσει για το τελευταίο μέρος της εκπομπής, μια και είναι παραμονή. Mm-hmm. Θα έρθει σε λίγο, απλά μέχρι να ετοιμαστεί, καταλαβαίνεις, θέλει λίγο το χρόνο του. Ναι, θέλω να σε ρωτήσω το εξής, ποια μίμηση ήταν η πιο δύσκολη σου, ποιος έτσι μεγάλος καλλιτέχνης σε δυσκόλεψε πολύ και μπορεί και να σε δυσκολεύει. Και τώρα να με δυσκολεύει δεν θα το έλεγα τώρα, το πόσο καλά έχει να κάνει με το πόσο πολύ θα ασχοληθώ μαζί του, έτσι, πόσο πλησιάζω στη μίμηση. Θα έλεγα ο Νίκος ο Φέρμας, που ήταν από τους μεγάλους μάγκες, από την Ηλιά, ξέρεις εδώ, που έλεγε το «Άστο ρε Σιπανίνο, ο άνθρωπος μπορεί να μην γουστάρει ρε, ναι για είσαι». Ναι, λοιπόν, τώρα μου. Ο Νίκος ο Φέρμας, έτσι, με το είσαι. Ο Λάμπρος ο Κωνσταντάρας, που ξεκίνησε δύσκολος. Λατρεία, μεγάλη λατρεία στο Λάμπρο τον Κωνσταντάρα. Και είχα πει μία τάκα κάποτε, επειδή προσπαθούσα, όπως και με τον Σταυρίδη και με τους άλλους. Λέω σε κάποιους φίλους, πώς λέει ο Κωνσταντάρας, λέω, να φανταστείς στα μάτια. Αυτό το έχεις έτσι, πάρα πολύ. Το να φανταστείς, μόλις άκουγαν το... Να σου πω, γιατί δεν κάνεις Κωνσταντάρα, μου λέει, και με φάγανε. Όχι, κάνε και έκατσα και ασχολήθηκα. Δεν είναι να πεις μία τάκα. Είναι το να βγάλεις δηλαδή τη φωνή, πρέπει να το πας μετά λέξη-λέξη. Δηλαδή γράφω κείμενα, πώς θα την έλεγε, γιατί δεν παίρνω. Παίρνω στην αρχή ατάκες που έλεγε ο ίδιος, για να βρω και να κάνω save, όπως λέμε, ναι, στη φωνή, στη χρειά. Μετά όμως την κάθε λέξη πρέπει να τη φανταστώ πώς θα την έλεγε. Πόσες φωνές και χρειές έχεις αποθηκεύσει στον υπολογιστή σου, του μυαλού. Του μυαλού. Κοίταξε, αυτούς που μπορώ και λέω αυτή τη στιγμή ότι μπορώ να τους κάνω και τους έχω και είμαι αυστηρός με τον εαυτό μου, έτσι. Αλλά αν έχω κέφι και είμαι βάζεις, στα, γράφεις γύρω και στα τη φωνή 15 σου. Άτομα. Δεν είναι και λίγα. Όχι, δεν είναι. 15 μαζί άτομα μαζί με τραγουδιστές, ναι, δεν είναι λίγα. Τα κείμενά σου τα γράφεις μόνος σου. Αυτό έχει να κάνει με την κάθε φορά και όπου εμφανίζεις τις βαδίες που κάνεις με την εποχή. Δηλαδή τα συνδυάζεις λίγο με την εποχή. Κοίταξε, υπάρχει. Δηλαδή, θα βάλει το Σταυρίδη να λέει. Θα βάλει το Σταυρίδη ποτέ να μιλάει, ας πούμε, για τον Πρωθυπουργό, για παράδειγμα. Μιλάει, ας πούμε, ο Βέγκος για τη Μέρκελ, για τον Τσίπρα. Πετάει κάποιες ατάκες. Δηλαδή, είναι αυτό που λένε: κάνω σάτυρα. Περνάω και τη σάτυρα. Βάζω το Ζήκο. Το Ζήκο και μπερδεύω ατάκες που έλεγε από την ταινία, αλλά τις βάζω σε ένα story, να το πω έτσι, σημερινό. Mm. Ότι πήγε στην εφορία και ξέρω εγώ, τα έβαλε με τον άλλον. Που μου κάθεσαι εδώ στην καρέκλα και εγώ τρέχω τις εφορίες και ανέβω κατεβαίνω τα σκαλιά και εγώ γίνησα σουβλί. Και εσύ μου γίνεις 800 κιλά ιδία. Και πήγα να μαλάσω και με τον εφορία, το λέω και αυτό. Πήγα να μαλάσω γιατί μου λέει καλό στο Ζήκο. Ψ, κάτσε καλά, μιλήσω ονόματα γιατί κυκλοφορούν κιλί στις Λαγκάρτ. Αυτά όμως και είναι ατάκες του Ζήκου, είναι δικές του κάποιες. Απλά αυτό σου λέω, μπερδεύω ατάκες που έλεγε αυτός με το σήμερα. Λίστες Λαγκάρτ, μιλες ονόματα ξέρω εγώ, από ό,τι έμαθα τις λείπουν και κάτι ονόματα τώρα. Και... Υπάρχει μέρα που δεν μπορείς μία φωνή να τη βγάλεις. Που λες, παιδί μου, αυτό δεν θα μου βγει. Δηλαδή, θα μου βγουν αυτοί οι πέντε, δεν θα μου βγει αυτοί οι δύο. Δεν ξέρω γιατί. Δεν έχει να κάνει με κάποια φωνή. Έχει να κάνει, ξέρεις, το δίνω παράδειγμα πάντα και έναν τραγουδιστή ή έναν ηθοποιό, έχει να κάνει με το κέφι που έχεις εκείνη την ημέρα. Δεν είναι για έναν. Εάν θα μου βγουν, επειδή τους δουλεύω πολύ ή θα μου βγουν όλοι,
Ή δεν σου βγήκανε. Καλά, ναι, ή δεν βγαίνει εκείνο το βράδυ, ας πούμε. Τραγικό. Δύσκολο. Δύσκολο. Ξέρεις, ένα. Θα σου πω κάτι τώρα και ας ακουστεί όπως θέλει. Ένα από τα κοπλιμέντα που άκουσα που ήταν από τα καλύτερα κοπλιμέντα, ένα από τα καλύτερα που είχα ακούσει, ήταν ότι το καλό με σένα, μου λένε Γιάννη, είναι ότι και σε κέφι να μην είσαι, δεν πέφτεις κάτω από ένα επίπεδο. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο έχω ακούσει. Ναι, είναι επαγγελματισμός αυτό. Αυτό δηλώνει επαγγελματισμό. Αυτό. Όπως και τα αδέρφια μας, μου λέει, μόλις ανεβαίνεις επάνω, μιλούσαμε. Καθόμασταν κάτω σε ένα μαγαζί, ήρθαν και τα αδέρφια να με δουν σε ένα χώρο. Καθόμασταν, κουβεντιάζαμε, του λέω, συγγνώμη, είναι η ώρα να βγω, έρχομαι. Πήγα, ανέβηκα, έκανα το show, τι ήταν να κάνω, και ξανά ήρθα πάλι να μιλήσουμε. Και με κοίταγε. Του λέω, γιατί με κοιτάς, τι είναι. Μου λέει, να σου πω κάτι. Είναι σαν να βλέπω άλλον άνθρωπο εκεί πάνω, μου λέει. Ναι. Απίστευτο. Δεν μπορώ να σε καταλάβω σε αυτό. Σε αυτό μπορώ να σε καταλάβω. Ναι. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι θα γίνει. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό. Θα γυρίσουμε με ένα πολύ ωραίο βιντεάκι που έχουμε ετοιμάσει από τον Γιάννη Τσιτουρίδη. Έχω έτσι πάρει λίγες του ατάκες και θα σας καλησπερίσουμε. Στο τέλος θα κλείσουμε, θα έρθει και ο Τόλης ο Βοσκόπουλος να μας πει κανένα κομμάτι. Τώρα παραμονιάτικα δηλαδή δεν μπορώ να μην έχω έναν Τόλη καλεσμένο. Είπα να φέρω νέα παιδιά. Όμως, γιατί άμα έρθει ο Τόλης, είναι από τις λατρείες μου και αυτός. Και θα τρέμουν τα πόδια μου, δεν σκοτώ. Όχι, ένα ντόλι. Είπα λίγο παραμονή να βοηθήσω μικρές φωνές, μικρούς ανθρώπους. Δηλαδή, να δουν λίγο και τον ντόλι. Αμαρτία δεν είναι να βγει κάπου έτσι λίγο. Αυτό να... που λέω και στα μαγαζιά, πάω κοντά την ώρα που τραγουδάω. Ξέρεις, βάζουμε και το σακάκι, έχουμε, θα δουν. Ναι, μπουρνούζια, έχω σε ωραία. Ναι, μπράβο. Και τους λέω, έχεις πάει ποτέ την ώρα που παίζει το τραγούδι. Έχεις πάει ποτέ τόσο κοντά στο Βοσκόπουλο όταν τραγουδάει. Ξέρεις, πολλοί μου λένε όχι, τυχερέ σήμερα. Ναι, γιατί ποιος να πάει και κοντά. Μα δεν μπορείς και να πας και κοντά στον Τόλι. Θα στο εξηγήσω στο break το γιατί. Μάλιστα. δεν τα ξέρω όλα αυτά. Αυτά τα ξέρεις. Τα παρασκηνιακά τα ξέρεις εσύ. Ναι, εγώ καλύτερα. Εδώ πέρα είμαι η εφημερίδα. Λοιπόν, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό και επιστρέφω με βιντεάκι από Γιάννη Τσιτουρίδη και Γιάννη Τσιτουρίδη live. Και μην φύγετε, γιατί στο τελευταίο μέρος της εκπομπής αυτής κοντά μας ο Τόλης Βοσκόπουλος. Παρακαλώ πολύ. Ελαστικά μοτοπεριστεράς. Σε εμάς θα βρείτε όλη την γάμα ελαστικών μοτοσυκλέτας, κορυφαίων εταιριών στις καλύτερες τιμές της αγοράς, με δωρεάν και ασφαλή τοποθέτηση και ζυγοστάθμιση. Έμπειρο και εξειδικευμένο προσωπικό. Μοτό εξυπηρέτησης πελατών. Και πάντα με την κορυφαία τεχνογνωσία του πρωταθλητή αγώνων ταχύτητας Νίκου Περιστερά, πολυετή επίσημο αντιπροσώπου αγωνιστικού τμήματος Ελλάδος. Μιχαλακοπούλου, 125 Αθήνα, Κωνσταντινουπόλεως 44 Περιστέρη. Δηλαδή εγώ που τη βλέπω 30 συναπτά έτη, έπρεπε να έχω γίνει θήκη. Μαζί με αυτό πάει και ο Παπαγιανόπουλος, για προσέξτε τώρα σε λάδι. Έφυγε. Πουα, κοίτα ρε, κοίτα ρε πως αξέρει ρε Bob. Ρε εσείς, άμα δεν πιάσετε αμέσως δουλειά ρε, ξέρετε τι σας κάνω. Ε, πως θα σας απολύσω ρε, όξω ρε, αστρά
το άλλο σας το είπα. Α, δεν σας το είπα. Έχω τη γυναίκα μου κάθε πρωί που με πρίζει. Ο στρατηγός μου λέει απέναντι, κάθε πρωί που φεύγει τη φυλάει τη γυναίκα μου. Γιατί δεν κάνεις εσύ το ίδιο, ρε, άσε με κάτω, τους λέω, που θα πάω να φιλήσω την ξένη γυναίκα. Ευχαριστώ. Είμαι μια ώρα. Ε! Καλά, ε! Δύσκολη. Καλά. Του χωρισμού η ώρα. Βαρύς ο πόνος και βαθός σαν φορτωμένος ουρανός. Πρώτο ξεσπάσει η πόλα. Καλά, είναι μια ώρα δύσκολη. Χωρίς μόνο η ώρα. Μην μου πεις και πάλι κοντά σας, έτσι μετά από το μικρό και πολύ ωραίο βιντεάκι από Γιάννη Τσιτουρίδη. Γιάννη Τσιτουρίδης εδώ κοντά μας. Ένας άνθρωπος φοβερός, ένας άνθρωπος καταπληκτικός, έτσι που μας διασκεδάζει και μας ταξιδεύει σε πολύ ωραία μονοπάτια. Τελικά νομίζεις ότι η μίμηση γενικότερα είναι, το έχουν λίγοι άνθρωποι. Δηλαδή ηθοποιούς καλούς έχουμε, τραγουδιστές καλούς έχουμε. Μίμους όμως γενικότερα στην Ελλάδα, 2-3. Τέσσερις μου έρχονται στο μυαλό. Τρεις θα έλεγα. Βάλε και ένα τέταρτο έτσι για να είμαι λίγο πιο ένθερμος εν ώψη νέας χρονιάς. Δεν έχουμε πολλούς. Γιατί αυτό λες? Πιστεύω ότι έχει να κάνει με τη δυσκολία. Και να σου πω και κάτι. Δεν είναι και κάτι που θα πεις «Α, τι θα κάνω τώρα, με τι θα ασχοληθώ, θα γίνω μίμος». Δεν είναι εύκολο το να γίνεις ηθοποιός, αυτό που λένε. Έτσι. Διδάσκονται, μαθαίνουν. Μπορείς να τους μάθεις, είναι μια δύναμη, να σου πω και κάτι, έχει να κάνει και με την προβολή του όχι επαγγέλματος, του λειτουργήματος αυτού. Αλλά είναι και η δυσκολία του να προσεγγίσεις μια φωνή. Δεν είναι εύκολο. Το να μάθεις να τραγουδάς, ας πούμε, τραγουδούσε και ο Τσιτσάνης. Δεν είχε ωραία φωνή, αλλά ήξερε να τραγουδάει. Έτσι. Το να τραγουδάς μπορείς να μάθεις. Παρ' όλα αυτά όμως κάτσε. Λες, δεν είχε ωραία φωνή, αλλά ήξερε να τραγουδάει. Αλλά έκανε όμως σχολείο και μεγάλη ιστορία. Ήταν συνθέτης. Έγραφε τραγούδια. Έτσι. Γι' αυτό και έμεινε, δεν έμεινε για τη φωνή του, έμεινε για τα τραγούδια που έχει γράψει. Αλλά θέλω να πω ότι να σου μάθουν να τραγουδάς, μπορούν να στο μάθουν. Περί. Το αν έχεις ωραία φωνή είναι άλλο. Έτσι, ναι. Αν αρέσει η φωνή σου. Αλλά το να μάθεις να τραγουδάς σωστά. Καλά, δεν υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι μέχρι ένα σημείο. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που δεν μπορούν με τίποτα δηλαδή, να πατήσουν σωστά, στην νότα. Όπως και καλλιτέχνης έχει κάνει πολύ μεγάλη καριέρα, ο οποίος δεν πατούσε ούτε στο δίσκο. Όχι ένας. Ναι, τουλάχιστον μιλάω πολύ. Για μεγάλο λαϊκό τραγουδιστή ναι, που το γνώριζε. Αλλά παρόλα αυτά άφησε πολύ μεγάλη ιστορία. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, το ξέρω, το έχω ασχοληθεί. Ξέρεις τι γίνεται με τις φωνητικές μας χορδές. Φαντάσου ότι είναι ένα μάτσο μεγάλο με καλώδια. Πώς είναι τα καλώδια, πιασμένα όλα μαζί, μικρά καλώδια. Αυτές είναι οι φωνητικές χορδές. Έχουμε όλοι αυτό το μάτσο, όπως λέμε, τα καλώδια, τα έχουμε όλοι στη χορδή. Πρέπει εσύ όμως με τον αέρα που εκπέμπεις, βγάζεις, χτυπάς μία
από τις χορδές αυτές πιο πολύ από τις άλλες και βγαίνει η χρειά. Εγώ τώρα πρέπει να κάτσω να βρω ποια είναι αυτή η χορδή που χτυπάς πιο πολύ με τον αέρα που βγάζεις. Δηλαδή, τεχνική εντάξει, ολόκληρη. Ποια στα βγω. Έχεις κάνει και, αυτό το διάστημα που πέρασε και τώρα ετοιμάζεις και πολλές διάφορες εμφανίσεις να μας ενημερώνεις. Γενικότερα αυτές οι βραδιές που κάνεις με ωραίο φαγητό, με πολύ ωραία τραγούδια, πλέον τις έχεις κάνει το τελευταίο διάστημα και σε πολλές συνεργασίες και με την Ελένη τη Φιλίνη που είναι και πολύ φίλη σου. Έχετε κάνει κάτι μουσικοθεατρικό. Κάτι λίγο ρετρό και αυτό μου αρέσει, είναι κάτι διαφορετικό. Ναι, συνδυάζει όχι μόνο την κλασική διασκέδαση, όπως λένε, το να κάνεις μία βραδιά με ελληνικά τραγούδια, έτσι και ελληνικό κινηματογράφο, το να το συνδυάζεις με πρόζα μαζί. Βέβαια η Ελένη μου είπε ότι αυτό που κάνω, δεν ήθελα να το κάνουμε μαζί, αν και, δεν ξέρω, συζητάμε κάτι, μία ιδέα, δεν ξέρω, το μέλλον θα δείξει. Αλλά γενικά μου λέει αυτό που κάνω, και σαν φίλη που είναι, παρόλο που είναι φίλη μου, δεν ήθελε να κάνουμε μαζί κάτι, γιατί μου λέει μπορείς να το ελέγξεις μόνο εσύ αυτό που κάνεις. Το καλύτερο είναι να το κάνεις μόνος σου αυτό που κάνεις, γιατί αν το κάνεις σε σκέτς θα χάσει. Γιατί δεν μπορεί ο άλλος να σου απαντήσει κάπως έτσι. Δεν μπορεί να ακολουθήσει, θα έλεγα, όχι να απαντήσει, να ακολουθήσει. Γιατί ο ρυθμός, το ρυθμό το δίνεις μόνος σου. Εσύ ξέρεις πόσο γρήγορα, πόσο αργά, πόσο δυνατά, πόσο σιγά, το συνέστημα που θα βάλεις. Πώς θέλεις να το παρουσιάσεις. Αλλιώς κάθεσαι και κάνεις παράσταση. Πρέπει να κάτσεις όπως είναι. Πόση ώρα διαρκεί το δικό σου θεατρικό, ας το πούμε, κομμάτι. Μουσικοθεατρικό, ας πούμε, ναι. Όλα, έτσι. Γιατί είναι και τραγούδια. Πόση ώρα δηλαδή εγώ μπορώ να μουσικοθεατρώνομαι. Κοίταξε να δεις. Επιδιώκω. Αυτή η λέξη. Προσπαθώ. Ναι, για πες. Καλό, ναι. Προσπαθώ να μην κρατάει πολύ. Γιατί, πιστεύεις ότι κουράζει. Όχι, για να ζητάνε πιο πολύ. Ξέρεις τι γίνεται, έχει τραβήξει, έχω κάνει και 40 λεπτά. Μόνο μιλία πρόζα. Μαζί με τραγούδια, με τραγουδιστές. Έτσι, βάζοντας ενδιάμεσα, δηλαδή κάνω κανένα δύο ηθοποιούς, μαζί με κουβέντες που λέμε τον κόσμο, βάζω έναν τραγουδιστή, άλλους δύο ηθοποιούς, ξανά άλλον τραγουδιστή και πάει έτσι το πρόγραμμα μέσα. Να έχει μέσα όχι μόνο πρόζα και τραγούδι. Έτσι έχω φτάσει και 45 λεπτά έχω φτάσει. Αλλά προσπαθώ η πρόζα να μην κρατάει πολύ. Τι είναι αυτό, ποιος είναι αυτός που επιλέγεις για να ανοίξεις το πρόγραμμά σου και για να κλείσεις, που είναι, ας πούμε, δεν θα έλεγα τα δυνατά σου χαρτιά, μπορεί να είναι και τα πιο καλά στο intro σου. Ξέρεις, εμείς συνήθως, ας πούμε, θυμάμαι όταν τον παλιό καλοκαίρι που τραγουδούσα, γιατί τώρα τραγουδάω μόνο σαν guest, καταλαβαίνεις, πάω να δω εσένα, ανεβαίνω, λέω, κάνω ένα πρόγραμμα. Ναι, τα βλέπω, πάω, τα βλέπω. Κάνω ένα προγραμματάκι. Λοιπόν, τα βλέπω, κυρία μου. Να σου πω. το πρώτο τραγούδι μας πάντα ήταν αυτό που μας έβγαινε πιο αβίαστα, ξέρεις, επειδή δεν έχουμε ακόμα ζεσταθεί. Και το τελευταίο μας πάντα είναι αυτό που έχουμε ζεσταθεί και θέλουμε τώρα να φύγουμε και να πούμε πω, τι είπε. Λοιπόν, εσύ με ποιο επιλέγεις πάντα έτσι να ξεκινάς τις παραστάσεις σου? Δεν είναι πάντα. Θέλω να κάνω γενικά δυναμική είσοδο και έξοδο. Αυτό είναι ένα από τις προσπάθειες, να μην πω μυστικά, από τις προσπάθειες που κάνουν και οι ηθοποιοί και οι τραγουδιστές. Δεν θέλω απλώς να μπω και να πω «γεια σας, ήρθα, α, τώρα θα κάνω αυτόν». Μπορεί να ακουστεί «σβήνουν φώτα» και ακούγεται ο Βέγκος, να μιλάει για το σήμερα. Ναι. Έτσι. Και βάζει κάποιες μουσικές, μουσικό χαλί, ας πούμε, που χρησιμοποιούσε και ο Βέγκος και μετά από τις ατάκες που ακούγεται, μπαίνω στη σκηνή με τα, ξέρω εγώ, φορώντας καπέλα, γυαλιά. Δεν χρειάζεσαι πάρα πολλά πράγματα που έχω δει παραστάσεις σου. Χρειάζεσαι απλά ένα καλόγυρο με 2-3 πράγματα, έτσι. Ναι, τα έχω εγώ σε βαλίτσα που τα κουβαλάω τα πράγματα μου. Ξέρεις, το μπουρνούζι, το νυχτικό του Παπαγιανόπουλου. Έχω μια καρδαρόμπα. Παίζει όμως ρόλο. Δηλαδή, όταν εγώ βλέπω ένα Παπαγιανόπουλο, μ' αρέσει πάνω από το ήχο να δω τη ρόμπα, γιατί το. Με συνδέει. Ξέρεις τι κερδίζει. Θα σου πω κάτι. Αυτό είναι ένα από τις καινοτομίες. Λίγους μίμους έχουμε, έτσι. Μιλάω για αυτούς που κάνανε παλιά, που κάνανε άντρες. Μιμούνταν άντρες, έτσι. Αυτό που έκανα λοιπόν με τα αξεσουάρ, δεν το κάνανε ούτε παλιά. Αυτό ήταν δικιά μου ιδέα και τι κερδίζει, τι ήθελα να κερδίσει ο ακροατής. Να μπει κατευθείαν, να φέρει την εικόνα, πριν ξεκινήσω εγώ τις ατάκες, να φέρει την εικόνα του ηθοποιού μπροστά. Σωστά. Δηλαδή σαν να έχεις ένα προτζέκτορα, κατά κάποιο τρόπο. Και να σου πω και κάτι, αυτά τα δευτερόλεπτα, μέχρι να φορέσω, ας πούμε, το νυχτικό του Παπαγιανόπουλου και περιμένει ο κόσμος, σε πληροφορώ ότι όχι μόνο κενό δεν κάνει κοιλιά, όπως λέμε στη δουλειά επάνω, αλλά τα σχόλια είναι πολύ θετικά και τους κάνει εντύπωση.
Ναι, γιατί, ξέρεις, γιατί έχεις επέμβει. Τι είναι αυτό, ναι, και έχω βγει και σε θέατρα, ανοιχτά θέατρα και το έκανα εκεί μπροστά τους. Όλα αυτά γίνονται μπροστά. Θέλω έτσι να πάμε. Ο χρόνος περνάει και θα φτάσουμε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής όπου με ενημερώνω ότι ο Τόλης φτάνει. Μαζί με τον Βοσκόπουλο, φαντάζομαι. Ναι. Δηλαδή τον φέρνει μαζί. Καταλαβαίνεις, γιατί έχω καλέσει τον Τόλη, τον Βοσκόπουλο, αλλά πολλές φορές. Δεν φέρνει τον Βοσκόπουλο, λες. Τον ξεχνάει. Ναι. Αλλά τώρα μπορεί να έχει τον Βοσκόπουλο και να μην έχει ο Τόλης, για φαντάζομαι το κι αυτό. Αυτό πώς το βρίσκεις. Είναι καλύτερο, πιο βολικό δεν είναι να έχει ο Βοσκόπουλος να μην φέρει τον Τόλη. Ξέρεις τι έκανα σε ένα. Από τις εισαγωγές, όχι σε ένα από τα μαγαζιά, πολλά, πολλές εισαγωγές που έχω κάνει. Βάζει η ορχήστρα και παίζει το «Θέλω να πέφτει χιόνι», όταν ξανάρθεις, χωρίς να φαίνομαι. Και λέω το «Θέλω να πέφτει χιόνι όταν ξανάρθεις». Ακούγεται μόνο αυτό. Με ξαναβάζει η ορχήστρα, ξανά «Θέλω να πέφτει χιόνι όταν ξανάρθεις». Και μόλις λέω τρίτη φορά, θέλω να πέφτει χιόνι. Παιδιά, αν δεν πέσει χιόνι, Βοσκόπουλο δεν βλέπετε απόψε. και καλά. Να σου πω, βλέπω κάθε φορά που ετοιμάζεσαι να κάνεις κάτι, παίρνεις και την κίνηση. Βοηθάει πάρα πολύ. Ναι. Ναι, και γι' αυτό και αποφεύγω το να είμαι καθιστός. Ή και καθιστός να είμαι, πρέπει άμα να κάνω την κίνηση. Άμα θες μπορείς να σηκωθείς, ναι. Η κάμερα μας τώρα είναι ψηλά. Δεν πειράζει, η κίνηση με βοηθάει εμένα. Ναι. Γιατί εκείνη την ώρα. Φεύγω, αντιγράφεις φεύγω και την κίνηση το του εκάστοτε καλλιτέχνη. Ναι. Την αντιγράφεις. Ναι, ναι. Δεν γίνεται. Αν δεν κάνεις την κίνηση, μα το, και το αξεσουάρ βοηθάει και εμένα. Γιατί εκείνη την ώρα, ας πούμε, αν δεις αυτό που βλέπεις εσύ, ότι κάνω, ας πούμε. Λέω τώρα για παράδειγμα, ο Σπύρος ο Καλογύρου. Α. Που έκανε και τα μάτια. Ακούνε σου πω ψεφήμη. Εξέθεσες την αδερφή μου, θα την πάρεις. Εσύ μ' αναπάψε. Και εσύ μωρή να αφήσεις τα ρεζιλίκια και να παντρευτείς. Για θα με βρίσκα μια μέρα που δεν θα έχω ξεπουλήσει τα σέσκουλα και θα φτάσω μέχρι φόνο. Γιατί θες τα τραγουδάς, μωρή. Δεν το λυπάσαι τον κόσμο. Να σου πω. Πάμε έτσι λίγο να μου κάνεις μια πάσα για διαφημίσεις. Με έναν από όλους θέλεις εσύ. Και θέλω να πεις ότι θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα επιστρέψουμε και θα τραγουδήσουμε μία-δύο επιτυχίες από τους γνωστούς τραγουδιστές μας για να αποχαιρετήσουμε παραμονή. Όλο αυτό να το εμπνευστείς μόνος σου. Ποιο να βάλουμε, ας πούμε τον Παπαγιανόπουλο που είπαμε πριν. Ρε Αλέξανδρε, τι θες ρε Αλέξανδρε, να πάμε σε διαφημίσεις. Πάμε ρε, πάμε, τι κάθεσαι. Επίπλα κουζίνας, Smart Plan, η έξυπνη επιλογή. Τώρα και νέο ηλεκτρονικό κατάστημα, pamphina.gr. Είσαι επαγγελματίας ή ιδιώτης? Ψάχνεις είδη κομμωτηρίου ή επαγγελματικά προϊόντα περιποίησης μαλλιών? Ή μήπως προϊόντων ηχοπλαστικής? Θέλεις τα πάντα για το μακιγιάζ? Και όλα αυτά σε τιμές αποθήκης? Λύρος Cosmetics, Γουδί, Άγια Νάργυρη. Και σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Τα πάντα για την ομορφιά. Είναι το μοναδικό μέλι με κρόκο κοζάνης που τονώνει και ενισχύει τον οργανισμό. Ελληνικό μέλι ΑΕ, τώρα και με μαστίχα χείου. Σε επιλεγμένα σούπερ μάρκετ και καταστήματα βιολογικών προϊόντων. 7. Ειδικές κατασκευές χώρων πολεμικών τεχνών και μαχητικών αστημάτων. 7. Όλα τα είδη προστασίας και ένδυσης αθλητών για όλα τα στυλ πολεμικών τεχνών. 7. Τηλέφωνο παραγγελιών 6977 20 31 38. Τελευταίο μέρος αυτής της εκπομπής εδώ, έτσι και σήμερα, με μια πάρα πολύ ωραία ζήτηση που έχουμε με τον αγαπημένο μας Γιάννη Τσιντουρίδη. Και έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, έτσι και συζητάμε γενικότερα τα δικά μας και στα μικρά διαλύματα. Αναλογιζόμενοι βέβαια ότι οι εποχές έχουν αλλάξει πάρα πολύ, έτσι δεν είναι? Βλέπεις ότι ο κόσμος τελικά το χιούμορ, το να ξεχαστεί λίγο, να φάει κάτι, να πιει το ποτάκι του και να ξεχαστεί, το έχουμε πάρα πολύ ανάγκη. Όπως το είπες, πάρα πολύ ανάγκη. Και τώρα το πόσο άλλαξαν οι εποχές, να σου πω την αλήθεια, με ρωτάνε μερικοί, όχι όλοι, έτσι. Μωρέ Γιάννη, ναι, αλλά αυτοί οι ηθοποιοί ήταν άλλη εποχή. Ναι, λέω σωστά.
Ήταν εποχή που, ας πούμε, τότε υπήρχε ανεργία, ας πούμε, ενώ σήμερα δεν... Όχι, αυτό δεν πάει, κάτσε. Τότε, ας πούμε, ναι, υπήρχε ανεργία, υπήρχε φτώχεια, ας πούμε, τότε, ενώ σήμερα, ναι, ούτε αυτό πάει, λέω, δεν... Τότε, ας πούμε, είχαμε Καραμαλή, λέω τώρα, έτσι... Μητσοτάκη. Μητσοτάκηδες, ναι, υπήρχαν τέτοια ονόματα, έτσι, ενώ σήμερα δεν υπάρχουν αυτά. Ούτε αυτό δεν πάει. Και αναρωτιέμαι εάν έχουμε, αν έχει περάσει η εποχή καθόλου ή αν έχουμε φύγει καθόλου. Τι έχει αλλάξει τα χρόνια. Λοιπόν, τι. Τίποτε. Μόνο τα χρόνια περάσανε. Τα προβλήματα ακόμα και στις ταινίες που ακούω και τις παλιές, μιλάμε και για 40-50 ετών ταινίες, έτσι. Εάν ακούσεις τις ατάκες, νομίζεις ότι μιλάνε για το σήμερα. Ναι, με τα προβλήματα που αντιμετωπίζανε, ναι, τότε. Απλά δεν ήταν τόσο έντονα μάλλον. Ή δεν το δείχναν τόσο έντονα μπορεί. Τι εννοείς, δεν το δείχναν τότε. Εννοώ ότι τώρα γίνεται μια φοβερή προπαγάνδα, φοβερή με όλα αυτά με τις τηλεοράσεις, με τα ραδιόφωνα κτλ. Στα κάνουν όλα πάρα πολύ μεγάλα. Εγώ δηλαδή περνούσα πριν από περίπου 20 μέρες, δεν θυμάμαι, από την Αθήνα και με όλο αυτό που είχε γίνει νόμιζα ότι σε λίγο θα περπατάω και θα βγάλω και το κουμπούρι και το πιστόλι. Δηλαδή νόμιζα ότι πραγματικά περπατάω στρατιώτης. Έχεις δίκιο, τώρα μας... Έλεγα τώρα εδώ στη γωνία, τώρα θα γίνει. Έτσι. Σωστό. Τότε μας, μάλλον δεν υπήρχαν, τα ζούσαν τα προβλήματα. Μόνο τα ζούσαν. Έτσι, ο καθένας στη γειτονιά του, στο σπίτι του. Όπως και τώρα. Απλώς τώρα μας ελέγχουν καλύτερα. Και περνάνε αυτά που θέλουν. Και μας ψεκάζουν και καλύτερα. Μας ψεκάζουν. Λένε πολλοί, ρε παιδί μου, πώς περνάνε αεροπλάνα. Δεν είναι. Να το αεροπλάνο. Η τηλεόραση. Αυτός είναι ο ψεκασμός. Ναι, που δεν το καταλαβαίνουμε. Αυτό. Είδες, δεν λέει για μένα, Γιάννη. Εγώ ψεκάζω περφούμ, περφιμορμεντό. Ναι, κοίταξε, είπα να το. Εγώ δίνω ένα άρωμα. Δεν κάνω τέτοιο ψεκασμό. Αλέξανδρε, δεν έδειξε εσένα, είπα να το. Όχι, εσύ είπες να το, αλλά έχω όμως πολύ καλούς συνεργάτες που πάντοτε για μένα, καταλαβαίνεις, είναι αυτός ο καλός ο λόγος. Είναι όλα αυτά τα χρόνια, ρε παιδί μου, που έχω τους φίλους αυτούς. Να πεις και κάτι για σένα. Λοιπόν, θα ήθελα, κύριε Τόλη, έτσι ένα τραγουδάκι εν ώψη της ημέρας, καταλαβαίνεις, γιατί θα κλείσω και με Πουλόπουλο. Τον έχω καλεσμένο, απλά δεν ήθελα να το πω, πως έχετε μία αντιπαλότητα. Ναι. Αλλά θέλω να κλείνω με τέτοια ονόματα, καταλαβαίνεις, αυτή την εκπομπή. Ναι. Τα χρειάζομαι έτσι λίγο. Ο Τόλης, επειδή είναι και εορταστικές μέρες, μόνο από λίγο, γιατί όταν κάτσουμε να κάνουμε όλο το... Όχι, μην κάνεις μεγάλο πρόγραμμα, γιατί δεν μπορούμε και να συμπληρώσουμε τόσο πολύ. Καταλαβαίνεις. Ναι. Μου θυμίζει, επειδή η πόλη μας τώρα θα είναι, η πόλη, τέλος πάντων, η Αθήνα θα είναι στολισμένη. Ακόμα λίγο, μέχρι αύριο μετά. Και θα ταιριάζει απόλυτα με εμάς, ξέρεις, Όπως έχουμε κι εμείς αναμένα λαμπάκια, θα έχει και η πόλη τώρα παντού. Έτσι. Κανονικά, απλά τώρα θα κρυβόμαστε πίσω από αυτά τα φώτα. Ακριβώς. Και έλεγε ένα τραγούδι, βέβαια το έλεγε για κάποια συγκεκριμένη αγαπημένη, που έλεγε «Πόλη πενταμορφή, είσαι κυρά μου, κύρα της θάλασσας και Παναγιά μου, πόλη πενταμορφή, να σε ριανίσω στο άγιο σώμα σου κι ας ξεψυχήσω». Το βιμπράτο του είναι μοναδικό, αλλά δεν μου έκανες λίγο από το «α». Ναι, γιατί παίρνει ανάσες ο Τόλης με αυτό. Τρελαίνομαι εγώ. Εγώ τρελαίνομαι πραγματικά όταν τα βλέπω. Ναι. Στο σοου ξέρεις ότι το κάνω. Ναι, το κάνω γιατί πολύ τα δείξω όλα. Η διαφορά του Βοσκόπουλου από τον Μπουλόπουλο για τον Γιάννη ποια είναι? Που τους ενσαρκώνει. Κοίταξε. Πού κατευθύνεις τον εαυτό σου, στον Τόλη, και πού τον πας στο Μπουλόπουλο? Εν τω μεταξύ, τον ένα το λέμε τον Τόλη, ξέρεις, έτσι δεν έχει μείνει, και τον άλλο το λέμε τον Μπουλόπουλο. Δηλαδή... Μεγάλη επιτυχία. Ναι. Για τον Τόλη, έτσι, να σε λέμε το μικρό όνομα. Ναι, και να ξέρεις... λέμε τον Τόλη και λέμε για τον Βοσκόπουλο. Αλλά όταν λέμε, πρέπει να πούμε για τον Μπουλόπουλο. Αντιλαμβάνεται όλος, μόλις λες Τόλη, ο πρώτος που του έρχεται στο μυαλό είναι ο Βοσκόπουλος. Εμένα πάλι, γιατί τον Αλέξανδρο λέμε, καλεσμένο στον Αλέξανδρο. Ναι. Αν και τελευταία με λένε Πετρίδη. Ναι. Εντάξει, ένα περίεργο θέλετε να σας το πω. Ότι η νέα γενιά, τα παιδιά, δηλαδή του 15-18. Σαν και εσένα. Όχι, ναι. Εγώ είμαι στα 28. Κάνα 2-3 χρόνια. Στα 28 είμαι. Ναι. Να θέλω να λέμε αλήθειες μόνο σε αυτή την εκπομπή. Ναι. Δεν θέλω να λέω ψέματα. Ούτε 29, ούτε 27. Δεν μ' αρέσει. Θέλω να είμαι ακριβής σε όποιους αρέσει. Εγώ νόμιζα ήσουν 27 μισό. Όχι. Είμαι 28, πάω στα 29. Ντόμπρα και σταρά τα πράγματα. Μάλιστα. Λοιπόν,
οι μικρότεροι στη γενιά, δηλαδή ενώ 15-17 χρονών, όχι, εσύ, ο Πετρίδης, ο Πετρίδης. Οι παλιοί, ο Αλέξανδρος. Δηλαδή, οι φίλοι της γιαγιάς μου ο Αλέξανδρος, όχι επειδή η ηλικία, οι φίλοι του ανιψιού μου ο Πετρίδης. Αυτό δεν το κατάλαβα ποτέ. Ότι στη νεότερη γενιά έμεινε το Πετρίδης και σε όλα αυτά τα χρόνια έμεινε το Αλέξανδρος. Και στις ενδιάμεσες ηλικίες τι λένε. Ο Αλέξανδρος ο Πετρίδης. Αλέξανδρος Πετρίδης. Ναι, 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 αυτοί το λένε ολόκληρο. Μάλιστα. Πάμε λίγο Πουλόπουλο. Η διαφορά, ναι, στη φωνή είναι, φαίνεται, επειδή ναι. Έτσι. Η εποχή αυτή, πάλι, επειδή είμαστε στις γιορτές, μιλάμε και για αγάπη. Ναι. Μιλάμε, έτσι, επειδή είναι και παθιάρης και ο Πουλόπουλος, αλλά και οι Έλληνες γενικά, όταν ζητάς και από τη γυναίκα και γενικά, όταν ζητούσε από την άλλη να τον αγαπήσει, το έλεγε με πάθος. Δηλαδή, αγάπαμε, γίνομαι δρόμος να περάσεις, πατάμε, έχω ανάγκη από σένα, τα πάμε, μας αγαπώ. Είναι όμως, ρε παιδί μου, είναι δύο φωνές φοβερές. Ναι. Ταξιδιάρικες φωνές. Αλλά οι άντρες σε αυτή την εποχή είχαν αυτό το βιμπράτο που στην εποχή μας, ξέρεις, είναι πολύ κοφτά τα κομμάτια. Πολύ λίγοι το έχουν, σχεδόν κανένας δηλαδή. Ναι. Ενώ εκείνη την εποχή όλοι το είχαν. Και ξέρεις ποια είναι η διαφορά των εραστών σε εισαγωγικά, γιατί οι Έλληνες είμαστε εραστές. Τι να κάνουμε. Μα το λέμε επειδή λαός. Είμαστε μπροστά, αλλά το ξέρω. Από το αγάπαμε του Πουλόπουλου μέχρι σήμερα η διαφορά, ξέρεις ποια είναι, και φαίνεται και σε ένα τραγούδι συγκεκριμένο. Του Βασίλη του Καρά, ας πούμε. Σήμερα οι σημερινοί Έλληνες εραστές είναι και βολικοί. Δηλαδή. Δηλαδή λέει, ας πούμε, αγάπαμε τις ώρες που μπορείς. Α, όχι πάντα. Αυτό. Δίκιο. Είναι βολική, ρε παιδί. Πολύ σημαντικό. Δεν είναι έτσι. Έτσι. Πολύ είναι σημαντικό. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Είναι μόνο όταν μπορείς, αγάπαμε. Με την ώρα, ας πούμε. Με την ώρα. Ναι, με την ώρα πάει. Και πληρώνεται και με την ώρα η αγάπη στις μέρες μας, πρέπει να σου πω. Ναι, βέβαια. Πάει με την ώρα. Κάτι θα ξέρεις, δεν μπορεί. Κάτι, λίγο σαν πιο παλιός Γιάννη μου, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, θέλω πραγματικά μέσα από την καρδιά μου να σε ευχαριστήσω που μας ταξίδεψε έτσι πάρα πολύ ωραία αυτή τη μέρα. Γιατί είναι σημαντικό έτσι με έναν άνθρωπο να ταξιδεύει σε διαφορετικές εποχές και διαφορετικά μονοπάτια. Εύχομαι όλα αυτά που ετοιμάζεις για την καινούργια χρονιά να ευδοκιμήσουν και να μας τα παρουσιάσεις και να μας πεις να έρθουμε να σε δούμε και από κοντά. Και να συνεχίζεις να κρατάς έτσι ένθερμο και να αναβιώνει μέσα από σένα κάθε φορά που εμφανίζεσαι ο ελληνικός κινηματογράφος, γιατί ξέρεις πρέπει να μαθαίνουμε και να πατάμε πάνω σε αυτά τα μονοπάτια. Ασφαλώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Υγεία. Πολλά πολλά φιλιά και καλή επιτυχίες. Χρονιά. Λοιπόν, σήμερα αν και μόνος είχα μια πάρα πολύ καλή παρέα. Επέλεξα έτσι μέχρι το Αγιανιού να παρουσιάζω Γιάννηδες. Αφήνω το Γιάννη Τσιτουρίδη για σήμερα. Αύριο όμως κοντά μας, όπως σας έχω πει, γιορτάζουμε και τραγουδάμε εδώ πέρα με την κιθάρα του, με Γιάννη Κόστογλου, που έχουμε να πούμε πάρα μα πάρα πολλά. Και βέβαια να πω ότι για άλλη μια φορά ρίξτε το έξω, διασκεδάστε. Γιατί να σας πω κάτι, τουλάχιστον αυτές τις μέρες που μας μένουν ακόμα, μέχρι και το Αγιανιού δηλαδή, γιατί μετά όλοι. Κάθε κατεργάρι στον πάγκο τέρμα έφυγε και το 15, μπήκε το 16 και ξεκινήσανε χρέη, έχουν έρθει λογαριασμοί, ήδη και τα λοιπά, χτυπάνε την πόρτα οι δοσατζίδες. Αλλά σήμερα και αύριο ρίξτε το έξω. Φιλιά πολλά. Γεια σας. Πω, ξανά πω. Ρε που πάμε. Ρε που πάμε. Μπράβο, Μαρίνα. Μπράβο, Μαρινέλα. Πουλωμένο γράμμα, μια μεγάλη στο διάλο, ρε φιάλωτες. Αηθεί από το κουβαν πεις, ρε Σιωγίδες, μια φορά την αδερφή μου και σώθε να πες στη θάλασσα. Δηλαδή, εγώ που τη βλέπω 30 συναπτά έτη, έπρεπε να έχω γίνει θήκη. Μαζί με αυτό πάει και ο Παπαγιανόπουλος, για προσέξτε τώρα σε λάδι. Κοίτα ρε. Κοίτα ρε πως αν ξέρει ρε Bob. Ρε εσείς. Άμα δεν πιάσετε αμέσως δουλειά ρε, ξέρετε τι σας κάνω. Ε. Θα σας απολύσω ρε.
πρωί που με βρίζει. Ο στρατηγός που λέει απέναντι, κάθε πρωί που φεύγει τη φυλάει τη γυναίκα του. Γιατί δεν κάνεις εσύ το ίδιο, ρε, άσε με κάτω, τους λέω, που θα πάω να φιλήσω την ξένη γυναίκα. Ευχαριστώ. Είναι μια ώρα. Ε! Καλά, ε! Δύσκολη. Καλά. Του χωρισμού η ώρα. Βαρύς ο πόνος και βαθός σαν φορτωμένος ουρανός. Πρώτο ξεσπάσει η πόλα. Καλά, ε. Είναι μια ώρα δύσκολη. Χωρίς μόνο η ώρα. Ευχαριστώ.